η κυβέρνηση προσπάθησε όσο μπορούσε να το κάνει καλύτερο. Το ότι έχει κάποια σημεία που εκ πρώτης όψεως και εγώ όταν τα είδα δεν μου άρεσε. Όταν όμως εκάλεσα συνταγματολόγους, διεθνολόγους, πήρα τηλέφωνο και συνομίλησα με πολλούς και μου είπαν επιλέξει ότι αν το πλαίσιο αυτό ανήκει σε κάποια άλλη χώρα θα περνούσε απαρατήρητο. Οι καχυποψίες και οι δικές μας και των Τούρκων προσπαθεί ο καθένας να αξιοποιήσει εκείνα που επιθυμεί, τα δικά του. Αντιλαμβάνομαι την ανησυχία του λαού μας, που ήταν και δική μου ανησυχία. Συμμερίζομαι αυτήν την ανησυχία. Αλλά δεν είναι οι λύσεις. Όταν θα ξεκινήσουν οι συνομιλίες, όλος ο λαός, όλα τα κόμματα ενωμένα, να συμπαρασταθούν στην κυβέρνηση και στον συνομιλητή, ούτως ώστε να μην παρισφρήσει οτιδήποτε αρνητικό, να συμφωνηθεί, για να πάει στο δημοψήφισμα. Τότε θα είναι τραγικό. Άρα το κέντρο βάρους εδώ πρέπει να το ρίξουμε και όχι στο κοινό ανακοινωθέν. Το κοινό ανακοινωθέν δεν λέει τίποτα και δεν νομίζω ότι πρέπει να καυγαδίζουμε, να δαιμονοποιούμε τα πάντα και να αφήνουμε την ουσία. Μακαριότατη, αβίαστα, η Εκκλησία στηρίζει τον πρόεδρο της Δημοκρατίας. Ναι, στηρίζει και καλεί των Κυπριακών λαών να μονιάσει και να επικεντρώσει το ενδιαφέρον του ακριβώς στις συνομιλίες για να μην περάσει οτιδήποτε αρνητικό απ' εκεί. Σέβομαι τις απόψεις, έχουμε δημοκρατία στην Κύπρο. Έχω συναντηθεί με τον κύριο Παπαδοπουλό. Αν θα φύγει ή δεν θα φύγει από την κυβέρνηση είναι δουλειά δική τους, του κόμματος τους. Εκείνο όμως που θα συμβούλευα όλους, όχι μόνο το δίκο, αλλά όλες τις πολιτικές δυνάμεις, είναι ως ένας άνθρωπος μονιασμένοι, αγαπημένοι, να επικεντρωθούμε στις συνομιλίες, ούτως ώστε να προκύψει κάτι το θετικό και να φτάσουμε στο τέλος.